Πολύ παίξαμε ο κόσμος στο DVD. Πάει, χάθηκα. Over here, I'm Martina. Ever go. Let's go. Αυτό το άστρο λέγεται Plutons. Αυτός ήταν ο κάτω κόσμος στη ελληνική μυθολογία που μιλούσαμε για το Δία. Αυτή είναι η γη μας, η οποία μένουμε και εκεί ζούμε για 200 μέρες μέχρι που θα πεθάνουμε. Ο ουρανός σφοντίλει το βλέπουμε, κι όμως δεν είμαι τόσο τρελή όσο ξέρετε, αλλά είμαι μια όμορφη καλή δασκάλα των αστεριών. Όμως η Ματίνα μεγάλωσε πια και έγινε μεγάλο παιδί. Κι όμως στον Ιάκωβο θα δούμε τι έγινε. Τα χρόνια πέρασαν. Ο Ιάκωβος έγινε πια άντρας και φρόντιζε το μωρό ως τη στιγμή. Το μωρό τι να σκεφτεί. Είχε και μια μαμά τη Στέλλα που φρόντιζε το μωρό. Περνούσαν όμορφα μαζί και οι δυο τους. Η Στέλλα σαν ζωντανή σύνδεση. Καθαρά δόντια χωρίς βρωμιές επάνω τους. Τηλεφωνήστε τώρα στο 21027 stellaeurocom.gr. Λίγα χρόνια πέρασαν. Το μωρό έγινε πραγματικά στα αλήθεια ένα μωρό και το φρόντιζαν και το έδωσε στη θεία. Γιουπί, κάνω surfing. Ματίνα, Άγγελε, μπορείς να μου φτιάξεις τα μαλλιά μου για να τα κάνω ίσια στο λεπτό και στη στιγμή? Βέβαια, θα σου φέρω ένα σύννεφο που θα είναι εύκολο για να σου τα βρέξει εύκολα. Αου, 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 αου. Το έχω ήσυχα μαλλιά. Είμαι βέβαιος ότι δεν τρελάθηκα και τόσο πολύ. Σίγουρα όμως τα λέμε.